Αγάπη, αγάπη μου, αγάπη μου. Όταν ακούει έτσι αυτή πετάει. Εμείς για να αποφύγουμε τα αίτια, διότι ο άνθρωπος μετά την πτώση απέκτησε εγκυμένη διάνοια επί τα πονηρά εκρεότητος αυτού. Λοιπόν, μετά την πτώση πάθαμε διαστροφή και αποκτήσαμε δεκτικότητα τροπής και μεταβολής και διασπάστη η ευθύτηση της προσωπικότητας. Και αυτά τα προκαλούν πολύ τα αίτια. Επειδή η σύγχρονος κοινωνία, ειδικά η δική μας γενεά, είναι εντελώς διεφθαρμένη, ο κίνδυνος είναι προφανής. Λοιπόν, και εμείς αρνηθήκαμε λοιπόν την κοινωνία για να μην βρούμε με τον πελά μας μέσα στην μπέρδεψα αυτή. Αρνηθήκαμε και την πεθερά ακόμα. Το είπα τότε για να σας κάνω να γελάζετε. Με πήρε μια κορούλα τηλέφωνο και έκλαιε. Τι θες κόρη μου? Λέει γέροντα, εγώ παντρεύτηκα για να πάω στο σπίτι μου να γίνω σύζυγος και μητέρα και ξέρω εγώ. Και η πεθερά με έκαμε υπηρέτρια. Τώρα στο σπίτι εγώ είμαι υπηρέτρια και κυβερνάει η πεθερά. Δεν μπορώ τίποτε να κάνω. Αν πάω να κάνω καμιά φορά καμιά διαμαρτυρία, φωνάζει το γιο της. Πέδευσε τη βρε τη σκύλα. Να μην δει ποτέ χαρά. Έτσι μάθανε το γιο της η κακούργα πεθερά. Τότε της λέω, στάσου κορούλα μου και θα κάνω μια ευχή εγώ και ο Θεός θα θεραπεύσει. Δεν κατάσταση. Παρακαλέσαμε τον Χριστό μας και είπαμε, Πανάγαθε, Πανάγαθε, για αυτούς ποιος Παναγάπη. Παρακαλούμε σε, μη στερήσεις από τα νιάτα τις χαρές, αλλά πέψε την οργή σου σε σκακούριες πεθερές. Επιδούσε η κορούλα, όταν το άκουσε. Υπάρχει κατά λάθος και καμιά καλή. Κατά λάθος υπάρχει και καμιά καλή. Αυτή δεν θα την πιάσει. Είδατε λοιπόν, έτσι έκαναμε. Εγκαταλείψαμε και τη μητέρα και τον πατέρα και τα πέριξε και την πεθερά και τραβήξαμε στην άκρα που δεν υπάρχουν τα αίτια που προκαλούν. Και έτσι μένουμε ελεύθεροι. Και αυτή η ελευθερία χρειάζεται, διότι ο άνθρωπος αν δεν έχει την ελευθερία αυτή, δεν είναι πρόσωπο. Όταν είναι χαμάλωτος ο άνθρωπος στα πάθη και στη διαστροφή και στο παράλογο, πώς είναι πρόσωπο? Λοιπόν, αρνηθήκαμε τα αίτια, όπως είπα. Και έτσι κρατήσαμε τον νου τώρα ακέραιο, διότι ο νους είναι η σύσταση, η υπόσταση της προσωπικότητας. Σώμα έχουν και πίθηκοι. Ο νους λοιπόν είναι εκείνος ο οποίος, γιατί πάλι τώρα είναι διπλή. Ο διάβολος, η αιτία των κακών, δημιουργεί δύο μορφές πάλης, την πρακτική και την θεωρητική. Με την πρακτική προσπαθεί να μας γελάσει, να κάνουμε κατά πράξη κακά, να κλέψουμε, να αρπάξουμε, να συκοφαντήσουμε, να αδικήσουμε, να πούμε ψέματα, να κάνουμε αλήθικες πράξεις. Άμα δεν τα καταφέρει στην πρακτική, τότε έρχεται στη θεωρητική. Τότε φέρνει στο νου σκέψεις πονηρές. Αυτό ακριβώς είναι τώρα η πρόσοχη. Τώρα εμείς κρατούμε το νου και παρακολουθούμε ποιο είναι αυτό που ήρθε στο νου. Είναι παράλογο, λέω, είπα για πίσω μου, σατανά, μέρε Χριστού βαστάζω. Αποθούμε το νόημα του παραλόγου. Και έτσι αποφεύγουμε την ηττοπάθεια, κρατούμε την ομολογία και βαδίζουμε στην επιτυχία. Διότι δεν δεχθήκαμε το παράλογο. Κατάλαβες, αυτή είναι η θέση μας, η ομολογιακή. Κατάλαβες, να προσέχουμε τον νου, διότι αν κατά τον νου συνομιλούμε και συνομιλούμεθα με το παράλογο
Για τότε τι απέχει λοιπόν. Κοίταξε τι λέει ο Χριστός. Ο εμβλέψας προς το επιθυμήσει ήδη εμίχευσε. Εκείνος ο οποίος είπε αχ τούτο πόσο μου αρέσει του, αχ και να το είχα. Αυτό είναι η τοπάθεια. Κατάλαβες. Άρα αυτό σε πρόδωσε. Έχασε την ομολογία. Γι' αυτό λοιπόν προσέχετε. Σας είπε ότι θα προσέχετε και από τις πεθερές. Όχι μόνο από τις γειτόνισσες. Προσέξτε παιδιά, να σώσουμε την ψυχή μας. Γιατί σε λίγο ο θάνατος είναι δίπλα. Δεν θα μείνουμε εδώ. Θα φύγουμε, θα πάμε στην πατρίδα μας. Μου και εγώ μονοδεμένος αν μπορεί. Τι μέλλον σαν επιζητούμε. Είσαι τεχνίτης και δημιουργός. Ο Θεός. Λοιπόν, εκεί θα επιστρέψουμε. Να προσέξουμε λοιπόν, να κρατήσουμε την ομολογία μας, να μην πάθουμε ρητοπάθεια στο νόημα του παραλόγου και της διαστροφής, να μείνουμε ακριβείς ομολογητέ για να ακούσουμε τον Χριστό μας να πει δεν φταίει ευλογημένο του Πατρό, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη είναι η Βασιλεία. Εάν όμως δεν κάνουμε έτσι και κάνουμε τις παλιές συνήθειες υποτασσόμενοι στο παράλογο και στη διαστροφή, τότε θα ακούσαμε να μας πει με λύπη ο Χριστός μας πορεύεστε από μου η κατήραμε στο πύρτο αιώνιο του ετοιμασμένου του διαβόλου και της αγγέλης αυτού. Βλέπετε, αυτά δεν είναι διηγήσεις, αυτές είναι οι πρακτικές εκφράσεις και τα παραδείγματα και ο τρόπος πρακτικός του Χριστού μας, του Πατέρα μας, της σωτηρίας μας. Δεν είναι απλές διδασκαλίες. Και περισσότερο να μπορώ να προσέχετε να κρατείτε την αγάπη μεταξύ σας, να μην έχετε φθόνο και κακία και συκοφαντίες και εκδικήσεις. Περισσότερο δε στην οικογένεια. Ποτέ η σύζυγος να μην αισθάνεται στο σπίτι ότι είναι υπηρέτρια. Η σύζυγος θέλει να υπάρχει πάντοτε η έννοια, η μνήμη της πρώτης εβδομάδας του γάμου. Η γυναίκα από τη φύση της είναι κατασκευασμένη ως αγάπη. Λοιπόν, δεν ζει καμιά γυναίκα χωρίς αγάπη. Εάν βρει αγάπη να αληθινή, προκόβει. Εάν δεν βρει, ψάχνει να βρει δική της αγάπη και τότε καταποντίζεται. Λοιπόν, προσέχετε αγάπη στα συζύγους. Αν θέλετε να πετύχετε καλύτερα, να ξεχάσετε το βαπτιστικό της όνομα και να την ονομάζετε αγάπη, αγάπη μου, αγάπη μου. Όταν ακούει έτσι αυτή πετάει.